Λίγο νωρίτερα, σήμερα, πήραμε από ένα χρηματοκιβώτιο 300.000 ευρώ σε δεσμίδες με χαρτονομίσματα των 20. Μεταφέραμε τα χρήματα με θωρακισμένο όχημα σε ασφαλές πλατό με τους φύλακες παρόντες σε όλη τη διάρκεια της διαδρομής. Δεν άφησαν ούτε για μία στιγμή τις 300.000 ευρώ από τα μάτια τους. Το κοινό στο στούντιο ελέγχθηκε εξονυχιστικά. Οι τσάντες και τα κινητά κρατήθηκαν. Και τώρα κάποιοι θα έχουν την ευκαιρία να φύγουν με 300.000 ευρώ μέσα στην επόμενη ώρα. Αυτό είναι το Money Drop. Μπράβο, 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 μπράβο! 300.000 ευρώ μετρητά. Αυτό είναι το ποσό που σήμερα πήραμε από ένα χρηματοκιβώτιο σε 50 δεσμίδες των 6.000 ευρώ και τα μεταφέραμε με θωρακισμένο όχημα στο πλατό. Οι φύλακες ασφαλείας που μετέφεραν τα χρήματα δεν τα έχασαν στιγμή από τα μάτια τους. Τα χρήματα φυλάχτηκαν σε ασφαλή χώρο. Το κοινό στο στούντιο πέρασε από αυστηρό έλεγχο. 300.000 ευρώ μετρητά. Κάποιοι μέσα στην επόμενη ώρα θα έχουν μια μοναδική ευκαιρία να τα κερδίσουν. Κυρίες και κύριοι, το Money Drop ξεκινά αμέσως τώρα. $200.000 ευρώ μετρητά. Απόλυτη μυστικότητα. Ύψιστη ασφάλεια. Ξεκινάει το Money Drop.